Είναι λεωφόρος Δεμιρέλ, κύριε. Αυτή είναι να μάθεις. Αλλά τι ωραία ποντιέ. Ρε ποντιέ. Κι αν στα ρεύστερα, ρε. Ποιον είναι λιπατέρα, δυνατόν. Δεν έχουν η λίστα μετά αυτά καταλαβαίνετε παιδιά. Θέλω ένα χάρτη. Δεν πρόσεχε εκεί που λέει μη φωτογραφίσεις, δεν μη φωτογραφίσεις. Ωραία, σταμάτα. Σταμίνα το πιάνω κάκι, μάτα πέρα. Είναι δικό μας, πώς το λέμε, ελληνικό. Είχε δρόμο πόρκι να παρκάρεις στις Ζώσκια παλιά πατέρα. Ναι, αλλά ήταν... Ήταν χωματόδρομο. Ναι, χωματόδρομο και είπαν το ότι έκανα. Και με σήκαμε στο κάνει πάλι στους δρόμους. Δεν γελάμε, είχαμε προγράφει τοποθεσία κανίου. Είχαμε τον Γαμπρούμουλιο και τον αεροπόρου. Τα μέτρα έκαναν αυτά. Ναι, γύψωμα. Ναι. Κωνσταντζής και έτσι. Κωνσταντζής και έτσι. Κωνσταντζή, του θα μείνει κάτω ζώδια, Ανδρέα. Είναι κάτω ζώδια του τι πρέπει να είναι. Τώρα εγώ δεν καταλάβω που είμαστε, αλλά πρέπει να είναι. Είναι κάτω στο σκηνή, δεν να στρίψουμε αριστερά διότι να πάμε πάνω του. Μα πού έφυγαμε μετά, είναι ο δρόμος του Μόρφουδος, που θέλει να πεις. Βέβαια, δεν είναι καφενέδες, αλλά όμως εντός το λεγόμενο καντουνόμαστε, πρέπει να ανάθυμασαι και μην κλειστούν. Και αμέ ήταν του άλλου. Άντε πάνε να μην, αριστερά ρε! Αριστερά κόρη μου, αριστερά! Δώσ' το συνέχισε, είναι Αριστερά ρε είδα! Ζώσκια, ζώσκια λάθος. Ζώσκια, πάμε ζώσκια. Ζώσκια. Πάνω από χίλια λίτρες. Ναι, να πάρουμε καφέ. Και τούτον τα μέτω γεφυρούι, να που είμαστε τώρα. Είμαστε τα μέσα του Τσεμπέλη, πατέρα, που να είσαι. Ναι, είμαστε για το ενώ κουκουρίστο. Όταν μόνο, ωραία. Ναι, ήταν πολύ λαψό το άλλο το επισήμο. Κομίτης. Να βρούμε το σινεμά. Παλαβώσαν το δει τώρα. Δώσ' άντε μου σαν. Καμήν του λέει. Μια δάμε, τα κατπάτα και την Ελλάδα. Εν του τσιδάπα, άμα αυτά από τον τρόπο που περνάει στο Παρθεναγωγείο πάνω. Ναι. Για το Παρθεναγωγείο, το Παρθεναγωγείο που μας ποδά, ρε. Α, το σχολείο μας, ρε. Τώρα πήγαμε στην... πατέρα, εντάξει. Καλύτερος του Τάντα. Και το παρακοτήφι. Το ίδιο το σχολείο μας. Το Ιωφύρι. Ναι, Σταμάτησε πάνω στο Ιωφύρι το τι. Γιατί είμαστε στο Ιωφύρι είναι επικίνδυνο. το λοιπόν άτε να πέρα... Τώρα σπίτια του σιούτουν και τι νομίζω τώρα. Τι είναι σαν νέο τζόκο. Καφενέ του παππούς του Μαλέκου. Πού? Εκεί είναι ο καφενές του παππού. Ναι, εκείνος είναι γαλλικό. Καφενές του Ζαβρού που λαλούσαμε. Τούτο είναι της... Εδώ ο Ιωφύρι. Θα είναι και πού θα πρέπει να πάει. Πάει εγώ, πήγαμε που για το Ζαβρού, ρε. Πάμε να λόγια απλό. Δεν ήταν τον Τάγια. Δεν ξέρω αν μπορεί να είμαι στον καφέ. Πέταμε και πουδάμε, πέταμε και πουδάμε, αλλά πουδάμε πιο κοντά από τον Ιταγιαδικά μας. Τούτα ήταν του καθηγητή. Του Γιάννη του Ελευθερίου. Ναι, Ελευθερίου. Θα μας είναι. Ναι, όμως.
Είναι όπως τα παλιά. Κάποια τα καταλαβαίνουμε, κάποια όχι. Δεν τις φωνάρες μας πει. Πώς ήταν έγιβα τα ρεύχοντα, δεν φάση. Δεν σε φορώ. Ο δρόμος τώρα, σταυροδρόμοι δηλαδή. Αλλά είναι καλός αν ήταν και τα με τις τούτες που είσαι. Πάντως έχασα εδώ, μην καταλαβαίνω. Το στυλίδι που ήταν με τρώχτη στα τούτον νομίζω ρε. Α, ποιο στυλίδι? Ο Κατσάρι του Μακαρίτη. Όχι, Όχι, πατέρα, είμαστε μακριά ακόμα. Α, το φρίξου καλό ρε. ούτε του φρίξου. Το φρίξου είναι μαζί. Καλά τούτα, τούτα το στυλίδι. Αν είναι του στυλίδου, αριστερά είναι το σπίτι μας. Ναι. Εγώ το κατάλαβε ρε, άμα είναι το στυλίδι του. Ναι. Το στυλί και αντρομάχησε καλά. Του Ζάρα το ακτινό, του είναι της Μαρούλας και μετά τσίστηκε να το δρόμο μάτρε. Τούτο είναι του Ζάρα, μάνα. Του Ζάρα. Αν είναι ο δρόμος μας. Εγώ είναι το δρόμο, δεν το δικό μας πέσα. Είναι ο δρόμος μας. Είναι ο δρόμος μας κυρίως. Είναι ο δρόμος. Πρόσεχε τη γάτα. Εν το παρατήρουν πατρέ Παντέλη. Ναι, Έπαιξε το δουλειά. άντε, φτιάσε πάνω, παίξτε. Μα η Μαρούλας είναι σκομούτο της Μαρούλας. Το Δαμιάν είναι. Είναι τούτο, είναι τούτο. Εγώ στην Κίνη έχασα νερά. Είναι το σπίτι μας. Μα το παραθύρι του είναι το δικό μας πάντα. Και το παραθύρι είναι το δικό μας. Το δικό μας. Ένταξε τα έτσι καλά να που έκαμε πίσω, είχαμε δεξιά. Σκοτζάκαρης, ναι. Μπορεί να κάνουμε στην τούτη. Όχι κοτσάκο, τις κοτσάκαρες είχα καλασμένο. Είναι χαλασμένο, είναι και αμέσως τη σκοτζάκαρης. Να πάω κάτι, πολύ ωραία, περίμενα να μου πει. Φύγει η δουλειά. Όχι, το ήταν η μωρά αυτά, το Πετρόφιλο. Εβάλλω δεν συμπεράκι, ναι. Aman tanrım köşeye kalır. İnşallah şimdi kalktı. Durmasın mı? Εδώ και που μου έντρα από την νομίζα. Όχι, ποτές όχι. Όχι, αφού μου το είπε, μου λέει άλλαξα τη σπόρτα. Όχι, δεν θα πούμε. Τούτη είναι δική μου. Τούτη είναι δική μας, ναι. Δεν το έχουμε ανοίξει. Χριστόδε, Ανδρέα, δουλά παρακαλώ. Ανδρέα. Κάνει την πόρτα που έχει κλείσει το σπίτι που σου είπα. Η Μαρελής, πού είναι η Μαρελής? Πίσω από στην άμυνα φωτό καθίσει, θα πάω. Έλα εδώ. Η Μαρελής που σου είπα το σπίτι κλείνει μέχρι εδώ και έξω. Να, κλείσει αυτό. Πόρτα αυτή και τραβούσαμε αυτό το ρουμανίσι είναι έτσι. Μωρά, είδατε που σας Και κλείνα. Δηλαδή, Έτσι εδώ κλείνει, τσιπολιάνες του τσιποτσίνα.
Μπράβο, μπράβο. Α, μπράβο, μπράβο. Έκαμε πολύ ωραία. Αυτό ήταν χαρά του. Όχι, με χαρτί. Ναι. Παντέλη. Εσείς? Ναι. Όχι, πίντωσε το με το μπάνιο. Πίντωσε το με το μπάνιο, μάνα. Μπάνιο, Μάνα δεις τα εντράπωρα. Έτοιμοι. Η ροκιά. Αυτό είναι. Όχι ψάρια, ψάρια. Του παραπελούα μου, Εδώ ψάρια. η παπουτσόζικάρε του στο στέκει. Ωραία, τράβαξε για αυτό, δεν χάρη. Κάλεσε του, Νικολάκη του στέκει. Τώρα όλο περπάτημε. Μα για τούτο χαλάσαν τώρα. Και τούτο χαλάσαν τώρα. Γιατί μου φαίνεται ότι έχω την εντύπωση ότι από πίσω είναι στρατόπεδο. Ναι, στρατόπεδο. Ναι. Οπότε σταματάμε τραπαγά. Πολεμεσό είχαν τώρα. Ναι. Πήγατε να και εσείς. Πήγες να το δεις. Ακόμα να δεις. Είχαμε πολύ τα αρχές μέσα, βατσανίνες, γούρνες, μια... Και τούτο εξτρέχεται το στις εννέρες φούλα. Όχι, αυτό για αυτό. Και πήραμε τα ξύπνη και κάναμε το φορμάκι που ήταν στην κουζίνα. Και κάναμε μεγάλο μες στο... Καλό. Τέσσερα φανάρια. Ναι, θυμίζω, ναι. Όχι, αυτές οι κάρενες, είχαμε. Έχει καντού δισκοπή. Όχι. Καμμένο το χωράφι. Είσαι δρόμο που πάει ακροτήρι. Γύμνοι φανερώνουν τα πάντα. Το σπιτάκι της γιαγιάς του Γεια σας. Καλά είστε. Καλά, ήρθαμε να δούμε και εμείς. Καλά ρε, δεν είναι δυνατόν να κοντινόδρομος, ήταν τόσο ζητά. Εγώ σήμερα οδηγούσα και έρχομαι εξ αρχή του τι είναι το βάθος του να πάω στο σπίτι μας. Το κάνετε. Αυτό είναι του πάτερ
πώς το λένε. Να, μέχρι και τα... Του θρίξου. Μα κοίταξε, επειδή αυτές που κάνει το... Όχι να φέρει. Πρώτο που έκαμε στην Νεφτούση στο Ισραήλ. Ο Ανδρίκος ο άντρας της. Αυτό του καρακιόζει. Του καρακιόζει ρε παιδί μου. Και εδώ είναι το παλιομούχτα. Εντάξει, το ήταν πολλά παλιό, δεν είναι καλά που κάνουμε. Εκείνο του πατέρας Του γάτου. Του κότσινου, μπράβο. Αυτό ήταν στο πούλο. Μια πηδικτούλα είναι που έτσι. Λοιπόν, πάμε γιατί είμαστε στο Δηλαδή την Αυστραλία, του Νίκου. Ναι. Και χτίσαν και μέσα στον δρόμο. Ήταν το σπίτι του έπρεπε τώρα. Έκοψε το μαγούλα, παιδί μου. Ναι ρε, ήταν ατέλειωτο και καθόμαστε στο ατέλειωτο μπάθο για αυτή τη μαρούλα. Εμάς είναι καλύτερα από τις μαρούλες. δεν το πιστεύω ότι Μα τις μαρούλες άρεσαν στο σπίτι. Ναι, κόψαν το σπίτι, είχαμε τα πισινά. Είχαμε τα μέτια με την χρυσάφα και ό,τι έδα. Όχι, ρε, χαλάσαν τα ρε πουλάκια το μεγάλο το σπίτι. Αυτό φαίνεται κάθε πληθάρι παλιό. Δεν ήξερα από εκεί, έβλεπα μουσμουλά. Βάζω με στήρι μας του μοντινής και δεν τα χαλάσας, είδε που χαλάσαν τα τέντα. Ευχαριστώ πρέπει να τρεγάμε μετά. Ευχαριστώ, το σπίτι είναι μακριά από κοντά το σχάρα το σπίτι. Τράβηξε και εγώ, τράβηξε ο Χρυσόνης. Έτσι, από που έτσι, από άλλη μέρα. Εδώ και έτσι. Έτσι από μακριά φαίνεται πέντε ο Και κάμαν κάτι που μπορούσα. Το κύριο που ήθελε τέσσερα. Εγώ με 4 το βάλαμε. Έλα τους γιαγιάς κάθε λίγο. Έλα, πιάσεις έξω. Να, πιάσεις το γιαγιά. Το πιάσεις από εξόδρο. Μετά. Τόσο χοντρών πετών. Αφού είχαμε λίγο γλάστρες γύρω-γύρω. Ναι, ναι. Το κλίμα υπήρξε. Αυτή δεν υπήρχε. Άμα είχε κάναν κάτι άλλο. Όχι, τίποτα δεν είχαμε. Είχε κάτι να μην βάλα το σάκονα το ποδήλα τον πάνω, είναι που λες. Το ποδήλα δεν το βάλα πάνω. Ήταν σωλήνα της εξάρτης, δεν ξέρω. Αντί είδα και κυριότερες στις μέσες το βγάζει. Λοιπόν, γεια σας. Το δικό μας είναι αυτό. Έλα, τράβε.
Τι είναι καλά. Ναι. Τι είναι το κομμούνα. Μας κατσαούνα. Τι είναι το κομμούνα, είναι. Αυτό είναι το κομμούνα, είναι. Δαμε κάτι είχε όμως, ήταν έτσι. Ήταν αλόνιτα, έμανα. Δαμε το βρίσκω σπανό. Το είναι το ακρίτα. Ναι. Ναι. Δαμε ήταν έτσι αλόνιτα. Ήταν έτσι ανοιχτά. Δαμε το χαπί του Παναγιώτη χαλάσαν το. Και την Παναγιώτη. Τούτον του Σπανού. Σπανού. Ναι. Λοΐσκα. Του Λοΐδη του Σπανού. Άνοιξε τώρα, αν βλέπεις. Τούτο δαμε κάποιος έφτιασε δαμε τελευταία ουλιά της. Η ουλιά, ναι. Της σκιάς μισή έβασαν τούτα. Ναι, μα είναι άλλα τέτοια. Τούτα της κόρης της έβασαν τούτα. Σκόρης. Τούτα της σκιάς με χαλασμένο. Έτσι ο Έτσι Νάης. το χαλασασί της κόρης της κατασμένο. Καλά, δάμε στη γωνιά μέσα, μάνα. Δαμε στη γωνιά ήταν της πλευράς του Βασούρα. Μα η δαμή είχε σπίτι, μάνα. Ναι, είχε. Δεν το μορτακούλα πρέπει να είναι. Ποια έκκληση είναι αυτή εδώ? Το Αγίου Γεωργίου. Το Άγιο Γιώργιο να το δω. Οπότε πρέπει να έχει κάθετα και τον Αρχάγγελο κάπου εδώ. Όχι το... Το δαμή μάνα είναι Χατζιπαντέρη που είναι. του, πώς του λέει, Του ράφτη. του ράφτη, του ταξιτζή τώρα. Ναι. Εκείνο. Ναι, ναι. Εκείνο έτσι. το Τούτο δεν ξέρω. Το που το έφυγε το ένα. Εκείνο είναι τούτο. Μαχανίστα το άλλο, ναι. Ναι. Και είδες του σταυρί του σουρτί. Σταυρίδος, τι είναι όπως ήταν. Ναι. Ήταν. Θα δω σου. Επάνε χθες Να το πάμε video. που ήταν το στενό, εγώ που να πάμε ποτά ρε. Όχι, να δούμε και τις αρχές του πάνω που γίνονται. Να το πούμε γύρω του Αγίου και να πάμε στην Παναγία. Εντάξει ρε, τα Παναγία μου. Δεν ξέρω θα γίνει. Θα αρχίσω να μην πουντάρει. Τώρα απέναντι που αφού είσαι απέναντι